Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Λοιπόν, δεν έχω πιει καφέ, οπότε μην και ακούσω φασαρία από κανέναν. Είμαι εδώ για να εξηγήσω μερικά πράγματα για την δικαιολογημένη απεργία των καθηγητών. Είμαι εδώ για να εξηγήσω μερικά πράγματα για την δικαιολογημένη απεργία των καθηγητών. Μας κατηγορούν ότι δουλεύουμε λίγο. Δίκιο έχουν. Είναι λίγο? Είναι λίγο 20 ώρες την εβδομάδα? Είναι λίγο? Είναι. Και αυτό που δεν ξέρετε είναι ότι εκτός από τις 20 ώρες υπάρχουν και πολλές ώρες εργασίας που δεν φαίνονται. Το καλοκαιράκι στην Ακρογιαλιά 3 μήνες διακοπούλες έχω αγκαλιά. Διορθώνουμε γραπτά. Χριστούγεννα διβδόματο έχω συντροφιά. Προετοιμασία μαθητών. Και Πασχαλιά. Θέλουν να μας αυξήσουν την εργασία κατά 2 ώρες την εβδομάδα. Αν γίνει αυτό, θα πρέπει να κόψω ή τη ζούμπα ή τις πιλάτες. Και όλοι ξέρουμε ότι μία διδακτική ώρα αντιστοιχεί σε 4 ώρες δουλειάς ενός απλού εργαζόμενου. 1 ώρα, μείον το διάλειμμα, μας κάνει 50 λεπτά, μείον 10 λεπτά που παίρνω παρουσίες, μείον 40 λεπτά που σήκωσα τη Μαρία να λύσει άσκηση στον πίνακα, μείον 5 λεπτά που λέμε και καμιά μαλακία να φανούμε φιλικοί, μας κάνει 10 λεπτά. 1 ώρα είναι 10 λεπτά. Αντιδρούμε στις υποχρεωτικές μεταθέσεις των καθηγητών στην επικράτεια. Εγώ θα την πληρώσω που τα χωριά δεν βγάζουν καθηγητές. Το είπα πριν, το ξαναλέω. Έχω ζούμπα, έχω πιλάτες. Λένε ότι δεν σκεφτόμαστε τους μαθητές και πάμε σε απεργία μέσα στις Πανελλήνιες. Εμείς τους μαθητές τους αγαπάμε. Ειδικά όταν κάνουν ιδιαίτερα μαζί μας. Τους λατρεύουμε. Πώς να μην το κάνουμε? 25 ευρώ την ώρα είναι αυτά. Είναι η προτεραιότητά μας. Αυτά τα 25 ευρώ που λέγα πριν είναι μαύρα. Δεν φαίνονται πουθενά. Βασικά φαίνονται μόνο στο καινούριο εξοχικό που έχτισα. Τελειώνοντας, θέλω να πω, κυρίες και κύριοι, ξεκινάει το κάψε το σενάριο. Τελειώνοντας θέλω να πω, κυρίες και κύριοι, ξεκινάει το κάψε το σενάριο. Κυρίες και κύριοι, παρακαλώ υποδεχτείτε την ομάδα του κάψε το σενάριο. Πάμε! Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο κάποιο σενάριο. Σήμερα για εσάς έχουμε λίγο απ' όλα. Έχουμε σκέτς, άντρια, ψυχιασμό, stand-up comedy. Έχουμε τον ανταποκριτή μας το Μάκη και ό,τι άλλο προκύψει. Πάμε να ξεκινήσουμε! Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, καλώς ήρθατε και πάλι. Όπως ξέρετε, ένα μεγάλο κομμάτι του show μας βασίζεται στον αυτοσχεδιασμό. Ξέρετε αυτοσχεδιασμό, όπως όταν παίζει τσαμπουκάς και επειδή εσύ δεν το έχεις καθόλου στο ξύλο, χρησιμοποιείς το κόλπο «Κρατάτε με ρε!» και καταλήγεις να σε κρατάνε οι φίλοι του και να σε βαράει αυτός. Έτσι και σήμερα θα κάνουμε σκηνές που δεν έχουν υπάρξει ποτέ στο παρελθόν και δεν πρέπει να υπάρξουν ποτέ ξανά στο μέλλον. Μόνο για σήμερα, μόνο για απόψε. Έχοντας πει αυτά, πάμε να ξεκινήσουμε με τον πρώτο αυτοσχεδιασμό. Και έχει έρθει η ώρα να πάρω το ρόλο του αυστηρού σκηνοθέτη και να καλέσω στη σκηνή και τους 4 παίκτες. Λοιπόν, Ζήση, είσαι ο Ηρακλής. Έτσι. Έτσι. Γιατί από το σώμα το διάλεξα αυτό. Ναι, από το σώμα ακριβώς. Ναι. Και επίσης, Δημήτρη, από το σώμα διάλεξα ότι εσύ θα κάνεις τον Κένταυρο. Και ο Κένταυρος έχει απαγάγει τη γυναίκα σου την Ιωάννα και εσύ πας να τη σώσεις. Γιώργο. Είναι το σώμα του Κενταύρου. Ναι. Γιώργο, θα κάνεις το πίσω μέρος του Κενταύρου. Και λοιπόν, Δημήτρη, είσαι ο Κένταυρος, έχεις απαγάγει τη γυναίκα του Ηρακλή. Ζήση, είσαι ο Ηρακλής και έχει απαγάγει τη γυναίκα σου ο Κένταυρος. Και πας να τη σώσεις. Πάμε λοιπόν, action! Βοήθεια! Σταμάτα να φωνάζεις. Στοπ! Άτιμε Κένταυρε, σε κυνηγάω 10 υπήρους. Αγάπη μου! Διάνυρα! Διάνυρα, μην τολμήσεις να τον αγγίξεις, γιατί θα τον σκοτώσω με αυτό το βέλος που κρατάω.
Πώς το έκανες αυτό? Ανόητε, δεν ξέρεις ότι έχω αλεξίσφαιρο δέρμα. Είμαι ο Ηρακλής. Θα σε χτυπήσω με τα πίσω πόδια μου, τώρα θα δεις. Είναι το αδύνατο μου σημείο οι οπλές του πίσω μέρους του ενός κεντάβρου. Σας παρακαλώ, μην πειράζετε εκείνο το σημείο. Θα φας και εσύ τώρα μία για να καταλάβεις. Μη! Όχι τη διάνοια! Θα σου κόψω την ουρά! Τι! Όχι! Κατ! Διάνυρα. Μπράβο. Διάνοια. Αυτή ήτανε. Αυτή ήταν. Δεν έχω ιδέα, αλλά μπράβο. Καταπληκτικός, ειδικά από τη στιγμή που άρχισε να χτυπάς κόσμο, τότε πήρε ενδιαφέρον η σκηνή. Λοιπόν, όπως ξέρετε, την προηγούμενη εβδομάδα ήταν η γιορτή της μητέρας. Το ξέρουμε. Τέλεια. Θέλω να το τιμήσουμε αυτό. Θέλω όλοι σας να παίξετε Ελληνίδες μάνες. Ελληνίδα μάνα, Ελληνίδα μάνα, Ελληνίδα μάνα. Ελληνίδα μάνα και ταύρου. Όχι, εσύ πόδια. Action! Τι είναι πάλι αυτό που έβαλες και περιμένεις εδώ τον Ηρακλή έτσι? Μην πας πολύ γρήγορα, πουλάκι μου, θα χτυπήσουμε. Διάνοια! Δεν μ' ακούς που σε φωνάζω τόση ώρα, που είσαι? Θυμήθηκες να έρθεις να με ψάξεις. Ηρακλή, δεν σου είπα να βάλεις το ζακετάκι σου από πάνω, θα κρυώσεις. Θα κρυώσω! Βέβαια. Εγώ ένα πράγμα να σου πω. Κάθε κατεργάρι στον πάγκο του. Παιδιά, μη μαλώνετε. Ελάτε να σας κάνω να ταψί να φάτε λίγο. Θα σας δώσω εγώ μία κλωτσίτσα στον ποπό. Σαν καλή μαμά. Παπ. Όσο είσαι κάτω από τη δική μου τη στέγη θα κάνεις αυτό που λέω εγώ. Μωρέ, δεν φταίει κανένας άλλος. Οι πατεράδες σας φταίνε. Κατ! Δίκιο έχεις. Λοιπόν, μπράβο. Λίγο τις κλωτσιές σου να προσέχεις, δεν βλέπεις, Λοιπόν, θέλω να το δούμε λίγο πιο προς το τώρα. Θέλω να νιώσω λίγο την αλητεία. Θέλω να νιώσω λίγο τη ρόδα, την τζόντα, την κοπάνα. Τσάντα. Την τζόντα ή την τσάντα? Είναι ρόδα, τσόντα, Τσόντα, κοπάνα. Είναι άλλη ταινία, την έχω φτιάξει εγώ. Πάμε να το δούμε σαν ρόδα, τσόντα και κοπάνα. Action! Πάτε το κιόλο, ρε. Άρα, άμα τρέχω και ο Τζιμάρας, ρε. Ο Κένταυρος, ρε, γίνεται χαμός πίσω. Ρε μαλάκα, με θυμάσαι? Είναι αυτό το πιτσιφρίκι που έχεις, ρε, για παπάκι, ρε. Τι είναι αυτό, ρε, φύγε από εδώ, ρε. Να σου πω, κομματέ. Είσαι να φύγουμε και να πάμε να πιούμε ένα φραπόγαλο. Ρε, κοιτάξτε, επιτάχυνση εδώ. Πω, καλά, τι του έχεις φορέσει? Κατ! Δεν είδα καθόλου την τζόντα. Θα την έβλεπες Θέλω να σε τρέξω λίγο. Λοιπόν, το βρήκα. Είπατε πάρα πολλά και δεν ακούγεται τίποτα. Οπότε αυτό που αποφάσισα είναι να σας δώσω μία πρόταση. Την οποία θα χρησιμοποιείτε όλοι. Η πρόταση είναι πω, μια κανονιά. Μόνο αυτή την πρόταση μπορείτε να λέτε. Και action! Πω, μια κανονιά. Πω, μια κανονιά. Πω. Μια κανονιά. Πόπο. Μια κανονιά. Μια κανονιά. Πω. Μια κανονιά. Πω. Μία Κανονιά. Πω. Μία κανονιά. Είχαμε κι άλλα να πούμε, ρε, περίμενε, ρε. Ήταν το από κάτω κείμενο, έβγαινε. Ήταν αυτό ακριβώς που ήθελα, πραγματικά. Για να παρακολουθήσετε από κοντά την εκπομπή, μπείτε στο www.megatv.com/κάψε το σενάριο ή τηλεφωνήστε στο 6976 400 718. Πριν από λίγους μήνες ζητήσαμε τη βοήθειά σας. Και την προσφέρατε. Με το παραπάνω. 50 τόνοι τροφίμων και 25.000 πακέτα με ρούχα και παιχνίδια γέμισαν την πλατεία Συντάγματος και μοιράστηκαν σε χιλιάδες οικογένειες. Τώρα μπορούμε να βοηθήσουμε ξανά. Εκατοντάδες ιδρύματα σε όλη την Ελλάδα έχουν μεγάλες ελλείψεις σε φρέσκα προϊόντα. Το Μέγκα, μαζί με το Ίδρυμα Τράπεζας Τροφίμων και τη φιλανθρωπική οργάνωση Μπορούμε, συγκεντρώνουν χρήματα για φρέσκα φρούτα, λαχανικά και λάδι, που θα μοιραστούν σε 190 ιδρύματα και συσίτια. Είναι απλό, με ένα γραπτό μήνυμα. Γράφουμε τρόφιμα και στέλνουμε στο 19059. Είναι εύκολο. Και κοστίζει 1 ευρώ και 23 λεπτά. Στέλνω τρόφιμα στο 19059. Ένα SMS, πολλές βιταμίνες. Νοιάζομαι. Μοιράζομαι.
Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στα μαντάτα της εβδομάδας. Ο Γιώργος Παπανδρέου μίλησε σε συνέδριο επενδυτών στο Las Vegas και παρότρινε να επενδύσουν στην Ελλάδα. Η ομιλία του είχε τίτλο «Κουλοχέρι, ζουρουλέτα και άλλα τυχερά παιχνίδια». Εμπριστική επίθεση σημειώθηκε στα γραφεία του ΣΥΡΙΖΑ. Άγνωστοι πέταξαν στο εσωτερικό των γραφείων 2 βόμβες Μολότοφ. Οι ζημιές θα ήταν μικρές, αλλά δυστυχώς πυροδοτήθηκαν άλλες 50 που ήταν μέσα. Ο Γιάννης Τουρνάρας δήλωσε ότι από το μνημόνιο θα βγούμε το 14, αποφεύγοντας περίτεχνα να αναφέρει τα 2 πρώτα ψηφία στο νούμερο. Παράθυρο επιστροφής ανοίγει για τον Γιώργο Καρατζαφέρη στη Νέα Δημοκρατία. Το μόνο που μένει τώρα είναι να δούμε αν μπορεί να περάσει μέσα από το παράθυρο με κολοτούμπα. Πολλά πράγματα έχουν συμβεί τον τελευταίο καιρό. Εδώ για να μας μιλήσει για τα νέα που άκουσα από δεύτερο χέρι, τα μεταχειρισμένα νέα, ο ανταποκριτής μας Μάκης. Λοιπόν, Μάκη, καλώς ήρθες στα μαντάτα της εβδομάδας. Πες μας τι έχεις ακούσει. Λαμπρό, στη Μύκονο. Τι έγινε στη Μύκονο? Έχει γίνει χαμός. Με τι πράγμα? Έχουν πάει εκεί πέρα 3 καρντάσιδες. 3 Καρδάσιαν, οι Καρδάσιαν μάλλον εννοείς. Όχι, Λάμπρο, 3 καρντάσιδες. Πήγαν εκεί για να γυρίσουν τη νέα τους ταινία. Ποια Reality λέγεται. Εννοείς το reality, Μάκη, το reality. Όχι, Λάμπρο, την ταινία στην οποία οι καρντάσιδες ψάχνουν να βρουν ποιος γκάστρωσε την αδερφή τους στην Εύβοια στην Κίμη. Όχι στην Κίμη. Κιμ λένε την αδερφή τους. Τα έχεις μπερδέψει. Έχεις κάτι άλλο? Έχω. Τι? Eurovision. Τι Eurovision? Στέλνουμε τη μαφία. Ποια μαφία, ρε Μάκη? Την Κοζανόστρα. Κόζα Μόστρα, Μάκη. Κόζα Μόστρα. Κοζανόστρα, ρε Λάμπρο, σου λέω σίγουρα θα πάνε εκεί και θα πούνε ότι το αλκοόλ είναι γκρι. Αλκοόλ είναι free. Alcohol is free είναι το τραγούδι. Όχι, Λάμπρο, γκρι. Όπως το χρώμα από το μεγάλο μπουστάκι που έχει ο Αγάθωνας. Μεγάλο μουστάκι έχει ο Αγάθωνας, όχι μπουστάκι, Μάκη. Τα έχεις μπερδέψει. Λοιπόν, άστο. Έχεις τίποτα που όντως να ισχύει? Έχω. Τι? Κικίδη Μουλά. Ναι, τι? Πήγε βόλτα με ένα τενίστα. Ατενίστα, όχι τενίστα. Το γκρουπ, ατενίστα, όχι. Τενίστα, Λάμπρο, είχαν πάει βόλτα στα Μελίσια. Στην Κυψέλη πήγαν, Μάκη, όχι στα Μελίσια. Και πού είναι η Κυψέλη, Λάμπρο? Στα Μελίσια μέσα. Λοιπόν, η Κυψέλη είναι. Άστα. Λοιπόν, πες μου απλά τι έγινε. Άρχισε η Κικίδη Μουλά να διαμαρτύρεται γιατί οι μετανάστες είχαν πάρει όλα τα παγάκια. Τα παγκάκια, όχι τα παγάκια. Τα παγάκια, Λάμπρο. Γιατί να παραπονεθεί ότι οι μετανάστες παίρνουν όλα τα παγάκια, Μάκη? Γιατί όπως είναι γνωστό, η Κικίδη Μουλά δεν μπορεί τους μετανάστες. Όπως δεν μπορεί και τα πείματα. Έχει αυτό που λέμε ποιητική αηδία. Άστο. Μάκη, τα έχεις μπερδέψει. Σε παρακαλώ, πες μας τουλάχιστον αν έχεις κάτι που να ισχύει όντως. Μεταξύ μας, έτσι. Πες μου, ναι. Έχω την είδηση της χρονιάς. Ποια είναι? Ξεκίνησε η δίκη του Άκη Τσοχατζόπουλου, ναι, και της γυναίκας του, τη Σάσα Σταμάτη. Βίκη Σταμάτη είναι η γυναίκα του, όχι Σάσα Σταμάτη. Τη Σάσα Σταμάτη, Λάμπρο, που κάνει εκπομπή μαζί με τον Αλιάγα. Με το Λιάγκα κάνει εκπομπή, όχι τον Αλιάγα. Ξέρω πολύ καλά ποιος είναι ο Λιάγκας, Λάμπρο. Αυτός που παρουσιάζει κάθε μέρα το πρωινό του. Το πρωινό του, το πρωινό μου. Λάμπρο, γιατί να ξυπνάει κάθε μέρα ο άνθρωπος και να παρουσιάζει το πρωινό σου? Όχι το πρωινό μου, το πρωινό μου. Κοίτα, Λάμπρο, εντάξει, έχει πάρει μερικά κιλά ο άνθρωπος, αλλά μην τον παρομοιάζει μαγελάδα. Ένα χειροκρότημα για τον Μάκη. Ο βουλευτής της Χρυσής Αυγής Γιώργος Γερμενής χτύπησε ένα 12χρονο κοριτσάκι στην προσπάθειά του να επιτεθεί στο Γιώργο Καμίνη. Σύμφωνα με πληροφορίες, ήταν έτοιμος να τραβήξει και περίστροφο, όταν είδε ένα μπέμπι να μπουσουλάει προς το μέρος του. Η Ευγενία Μανολίδου σε πρόσφατη συνέντευξή της δήλωσε: «Είναι η πρώτη φορά που πραγματικά θέλω να κάνω ένα μωρό». Σοβαρά μιλάς? Είπαν τα 3 της παιδιά. Λάδι, κρασί, γούνες και μάρμαρα θέλουν οι Κινέζοι από τους Έλληνες. Ενώ οι Έλληνες θέλουν να μάθουν τι στο διάολο συνδυασμό θα κάνουν με αυτά. Ρεκόρ παιδιών στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η Κρίστη και ο Ντέιβ Κέισον είναι ένα ζευγάρι από την Καλιφόρνια που περιμένει το 17ο παιδί τους. Οι γονείς έχουν 9 αγόρια, 7 κορίτσια και καμία ιδέα για το τι είναι τα προφυλακτικά. Κυρίες και κύριοι, αυτά ήταν τα μαντάτα της εβδομάδας. Ευχαριστούμε πολύ. Θέλω να μου πείτε ένα επάγγελμα. Σκουπιδιάρης. Μ' αρέσει σκουπιδιάρης. Αυτή τη στιγμή δεν ξέρω αν το ξέρετε, πραγματικά μάλλον δεν το ξέρετε, είναι τεράστια σύμπτωση, γιατί αυτή τη στιγμή στο Ολυμπιακό στάδιο γίνονται οι πρώτοι Ολυμπιακοί για σκουπιδιάριδες. Εκεί είναι οι 2 ανταποκριτές μας, ο Γιώργος και ο Δημήτρης. Γιώργο και Δημήτρη, μ' ακούτε?
Ναι, Λάμπρο, σε ακούμε. Είμαστε εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο Αθηνών για τους πρώτους Ολυμπιακούς Αγώνες σκουπιδιαρέων ή σκουπιδιάριδων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ σήμερα μαζί μας και βλέπετε αυτό το καταπληκτικό τελικό. Όπως μπορείτε να δείτε στην αριστερή πλευρά, έχουμε την μέγιστη σκουπιδιάρα των Αθηνών από τη χωματερία Ανολιοσίων, την Ιωάννα. Ναι, την Ελληνίδα σκουπιδιάρα. Και στα δεξιά έχουμε τον σκουπιδιάρη από τη Γερμανία. Πάρα πολλά χρήματα. Και όπως βλέπουμε, ήδη κάνει την τρομερή του προθέρμανση. Αυτά τα γαλάζια μάτια και το ξανθό μαλλί δείχνουν τη γερμανική του καταγωγή. Βέβαια, ενώ η κλασική Ελληνίδα που είναι 1,85 με το μαύρο της μαλάκι, πραγματικά είναι ό,τι καλύτερο. Δείχνει ήδη να ντρέπεται σαν κλασική Ελληνίδα. Είχε ένα μικρό ατύχημα γιατί λεφτά δεν υπάρχουν. Όμως τι βλέπω. Εδώ ο Γερμανός ξεκινάει τις προσβολές. Γυρίζει και της λέει: «Ich heiße, σε ρίξω εκεί μέσα». Δεν ξέρει καλά γερμανικά το παιδί. Η Ελληνίδα όμως θα τα πατάει αυτή και κοίτατε με τι γλαφυρό τρόπο του λέει «Ανέβα πάνω στη σκουπιδιάρα». Ακριβώς αυτό. Ακριβώς αυτό είπε. Όμως τι γίνεται, ξεκινάει το μάτς. Ξεκινάει αμέσως η Ελληνίδα, έχει πάρει κιόλας μια σακούλα σκουπιδιών μαύρη και την κοπανάει, την πολτοποιεί μάλλον μόνη της, δεν ξέρω τι κάνει ακριβώς. Ενώ ο Γερμανός χαϊδεύει ένα γατάκι. Γατάκι στα σκουπίδια. Έτσι, μια γάτα πάντα υπάρχει σε ένα κάδο σκουπιδιών. Κοίτα την Ελληνίδα, δεν πρόλαβε. Ό,τι πετάει και η γάτα γρατσουνάει την Ελληνίδα. Προσπαθεί να τη διώξει, όμως την διέλυσε πραγματικά. Δείτε τον πανηγυρισμό του Γερμανού σκουπιδιάρη. Η Ελληνίδα πραγματικά δεν πιστεύει αυτό που έχει γίνει, έχει χαλάσει η μάσκαρά της, γι' αυτό έχει χτυπηθεί πάρα πολύ. Είμαστε έτοιμοι να δούμε την ανταπίθεσή της. Παίρνει όλο τον κάδο σκουπιδιών, κυρίες και κύριοι. Ο Γερμανός δεν προλαβαίνει καν να δει τι έχει κάνει. Και του το φέρνει καπέλο! Μα τι είναι αυτό, κύριε καταπληκτικό, πρέπει να δεις εδώ τις λεπτομέρειες. Θέλω να δεις τα μάτια του Γερμανού την απόγνωση που ξέρει ότι την έχει φάει. Εδώ όμως κοίτα την Ελληνίδα πραγματικά, κοίτα τα ακροδάκτυλά της, την ένταση, όλος ο παλμός βγαίνει στα δάχτυλα. Ενώ είναι καταπληκτικό το στήσιμό του, πόσο θυμίζει τη Γερμανία. Γιατί εδώ η Ελληνίδα το παραδοσιακό ελληνικό στήσιμο που είναι έτοιμο για σαν αρχαίο άγαλμα. Πάμε να συνεχίσουμε. Πω την έφαγε καλά. Ένα πολύ δυνατό μάτς. Για να δούμε, θα κάνει αντιπίθεση ο Γερμανός. Ετοιμάζεται η Ελληνίδα. Ανεβαίνει πάνω σε κάτι. Δεν ξέρουμε καν τι είναι αυτό. Σκουπιδιάρα, ναι. Προφανώς είναι σαν μηχανάκι σκουπιδιάρα. Παίρνει το φτιάρι ο Γερμανός και αρχίζει και φτιαρίζει. Κρατάει σκουπίδια, αλλά τι να κάνουν τα σκουπίδια σε ένα τεράστιο φορτηγό. Για να δούμε. Δεν προλαβαίνει και την τρώει στη γυλιά. Πάμε rewind να δούμε ξανά αυτή τη σκηνή. Πάμε και rewind. Γυρίζουμε πίσω και stop. Πάμε σε super slow motion να το δούμε για να προσέξουμε τις λεπτομέρειες. Play. Δες τα μπράτσα του Γερμανού. Γιώργο, πραγματικά είναι συγκλονιστική αυτή τη στιγμή. Κοίτα τη γλώσσα στο στόμα του. Ναι. Συνεχίζει και τη βγάζει ακατάπαυστα τη γλώσσα για έναν περίεργο λόγο. Δες το τριαντάφυλλο που μυρίζει χωματερή στα μαλλιά της Ελληνίδας. Τη βλέπεις, δεν έχει καταλάβει καν, γι' αυτό χαμογελάει. Δες όταν την τρώει, παρόλο που η κοιλιακή της είναι πέτρινη, τι πάει. Και πάμε σε κανονικό play. Ο Γερμανός πανηγυρίζει, μάλλον ο αγώνας έχει τελειώσει, έχει άλλο Ελληνίδα. Όχι, Έλληνα δεν μπορεί να σηκωθεί. Ναι, και όμως αρπάζει ένα σκουπίδι από το πάτωμα. Τι κάνει? Και το πετάει στα μάτια του. Όχι. Τυφλώνεται. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Ο Γερμανός χωρίς φως είναι χαμένος. Και κέρδισε η Ελληνίδα. Η ελληνική ψυχή. Η ελληνική ψυχή. Έτσι. Χάσαμε στον Γιώργο. Ένα χειροκρότημα στον Παύλο που κατάφερε και έκανε slow motion μουσική. Έτσι. Λοιπόν, στο κάποιο σενάριο δεν ασχολούμαστε γενικώς με τα πολιτιστικά, αλλά σήμερα θα κάνουμε μία και μοναδική εξαίρεση, καθώς αυτή την εβδομάδα υπάρχει ένα πάρα πολύ ωραίο φεστιβάλ θεάτρου με νεανικές ομάδες, το Bob Theater Festival. Είναι μια ευκαιρία για νέους να πάνε να δουν νέες ομάδες, ένα άλλο θέατρο με νεανικές ομάδες, με πρεμιέρες, με stand-up comedy, με παραστάσεις που έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Όσοι δεν έχετε πάει τόσα χρόνια που γίνεται, πάνω από 3.000 άτομα πηγαίνουν κάθε χρόνο, να πάτε. Μην χάσετε την ευκαιρία αυτό το Σαββατοκύριακο. Μπείτε στη σελίδα bobfestival.gr και δείτε τις παραστάσεις. Απλά πηγαίνετε εκεί, αγοράστε ένα εισιτήριο, πειραματιστείτε και είμαι σίγουρος ότι θα σας βγει σε καλό. Bob Festival λοιπόν, ναι! Μέσα σε κατάστημα παιδικών ενδυμάτων και να αρπάξουν το ποσό των 300 ευρώ.
Μία σύγχρονη τραγωδία, κυρίες και κύριοι. Ληστεία σημειώθηκε στις 12 και 4 σε γνωστό κατάστημα στο κέντρο της Αθήνας. Μέσα σε 6 δευτερόλεπτα σε ανήκει το τρένο. Τι έγινε, κύριε μου, ποιος είστε? Είμαι ο άντρας που έκανε τη ληστεία. Συλλάβετε με. Μάλλον, πείτε μου που είναι το κελί να πάω μόνος μου. Πρέπει να σαπίσω στη φυλακή. Να σαπίσω πάνω σε ένα αναπαυτικό στρώμα κελιού. Να τρώω φαγητό φυλακής κάθε μέρα. Πού είναι η χειροπέδηση? Κύριε μου, συγγνώμη, μισό λεπτό. Μου λέτε ότι είστε αυτός που έκανε τη ληστεία, αλλά γιατί να σας πιστέψω, Αλλά εγώ πώς ξέρω ότι δεν είστε απλά ένας αθώος που υποκρίνεται τον ένοχο? Σε αφήνω το λόγο μου και ορκίζομαι και στην εικόνα της Παναγίας. Εντάξει, καταλαβαίνω, sorry που σε παρεξήγησα, αλλά και εγώ τη δουλειά μου κάνω, καταλαβαίνεις. Βάλτε μου τις χειροπέδες. Συλλαμβάνεσαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Stop! Έχετε πιάσει λάθος άνθρωπο! Δικηγόρος Κώστας Γεωργίου. Και από εδώ, κύριε, είναι ο πελάτης μου, Μάκη. Ο πραγματικός ένοχος. Ο κύριος από εδώ ψεύδεται. Είναι αθώος! Εγώ, είναι συνωμοσία. Προσπαθούν να με παγιδεύσουν με ένοχο, σας λέω, Ένοχος! Μα κοιτάξτε τη φάτσα του, δεν μοιάζει καν με εγκληματία. Ενώ ο πελάτης μου, δείξε Μάκη. Α, ναι. Κοιτάξτε. Μάκη! Ναι, αυτό. Μάκη! Καλύτερο, ναι. Αυτό. Μάκη! Α, φυλακόβιο, Ναι, και αυτό το έχουμε δει. Στοπ, κύριε, στοπ. Μία φάτσα μόνο δεν αρκεί. Εγώ έχω και το καλσόν του. Εντάξει, και εμείς έχουμε μπαλακλάβα. Μπαλακλάβα. 3 δακτυλικά αποτυπώματα από τον τόπο του εγκλήματος. 3! Εμείς έχουμε 4 αποτυπώματα. 3 αυτόπτες μάρτυρες. 4 αυτόπτες μάρτυρες. DNA από τις τρίχες μου. DNA από το αίμα του. Το όπλο του εγκλήματος. Το όπλο του εγκλήματος. Έλα, Μακή. Κυρία μου. Κάτι άλλο? Όχι. Λυπάμαι, κυρία μου, λυπάμαι. Τα αποδεικτικά στοιχεία μιλάνε από μόνα τους. Η δικαιοσύνη είναι τυφλή. Κύριε, συλλαμβάνεστε. Όχι! Δεν μπορώ να το επιτρέψω αυτό. Προσπαθώ εδώ και ένα χρόνο από φυλακή. Θέλω να πιάσω το φαγητό. Θέλω να τραγούδι. Θα κάνω οτιδήποτε χρειαστεί. Είσαι απίστευτος. Έβαγες σφαίρα για μένα. Πήρα όλα τώρα για να σε συλλάβουνε σίγουρα. Όχι! Τον άλλο! Όχι τον άλλον νόμο, ηλίθιε! Τον άλλον τύπο! Ναι, ποιος εσύ? Είναι αυτός που κάνει τη ληστεία. Που κάνει τη ληστεία, τι αποδεικτικά στοιχεία έχεις? Είμαι ο Κορβάνια. Τι σκοπό, έλα μέσα, ψηλά τα χέρια! Κάτσε κάτω, κάτσε κάτω. Καταλαβαίνει μετανάστες, να πούμε, κατάλαβε. Έρχονται και μας κλέβουνε τα εγκλήματα. Πάμε τζάμπα και σφαίρες. Εσύ είσαι, Θες πόσο καιρό σε ψάχνουμε, ρε! Το κάψε το σενάριο, όπως όλοι ξέρετε, έχει μια κοινωνική ευθύνη. Έχει την κοινωνική ευθύνη του να φέρει τους άντρες και τις γυναίκες πιο κοντά, ειδικά τις γυναίκες που είναι μόνες τους. Γι' αυτό έχουμε σηκώσει τα 3 αγόρια εδώ. Εσείς είσαστε καμία μόνη, εσύ. Ξαδέρφη της Ακύρας, εσύ. Πώς σε λένε? Χαρά, ένα χειροκρότημα για τη Χαρά, έλα πάνω, πάμε. Κάτσε εκεί, Χαρά. Πάρε τη θέση σου. Πάρα πολύ ωραία. Έχουμε σηκώσει εδώ τη Χαρά, είναι η τυχερή της μέρα. Θα παίξει ραντεβού στα τυφλά απέναντί της. Έχει 3 υποψήφιους γαμπρούς, τον παίκτη νούμερο 1, τον παίκτη νούμερο 2 και τον παίκτη νούμερο 3. Όμως ο καθένας έχει ένα κρυφό στοιχείο ταυτότητας του χαρακτήρα του. Είναι στο φάκελο, διαβάστε το, παιδιά, δεν το έχουν ξαναδεί ποτέ. Πάμε. Χαρά, θα τους κάνεις 2 γύρους ερωτήσεων. Και στο τέλος θα πρέπει να μαντέψεις ποιος είναι ο καθένας και φυσικά να πάρεις έναν άντρα για μια σχέση ή ό,τι άλλο θέλεις εσύ. Πάμε να δούμε ραντεβού στα τυφλά. Παίχτη νούμερο 1. Πού θα με πήγαινες διακοπές? Σε πήγα διακοπές από τα καλά σου! Δεν θέλω να τις ερωτήσεις κι άλλες! Εσύ φταίς, μωρέ, εσύ φταίς! Τι το ήθελες! Τι το ήθελες, δεν αντέχω άλλο, κάντε μου μια επισκληρίδιο, δεν μπορώ! Θα πιάσουμε κουβέντα! Λοιπόν, παίχτη νούμερο 2. Τι θα μου έπαιρνες στα γενέθλιά μου? Ένας άντρας. Μία γυναίκα. Ένα δώρο. Ένα όμως και φτηνό. Στην ταινία «Ο Τσίπης». Σύντομα στους κινηματογράφους. Παίχτη νούμερο 3. Έλα βρε μωρό μου, έλα βρε μωρό μου. Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό?
Το φαγητό μου φτιάχνεις εσύ. Στορκίζομαι. Δεν σήμαινε τίποτα. Δηλαδή, πρέπει να το καταλάβεις. Δεν μου απαντάς στα τηλέφωνα. Δεν έφταιγα εγώ να καταλάβεις. Πουλάγε ήταν πολίτρια, door to door δηλαδή. Και απλά μπήκε μέσα και μου λέει να πιούμε ένα ποτάκι. Δεν έφταιγα εγώ. Το ένα έφερε το άλλο. Δηλαδή, εγώ σ' αγαπάω. Εγώ αγαπάω μόνο εσένα να το ξέρεις δηλαδή. Σε παρακαλώ, μην το κάνεις αυτό το πράγμα. Σπρώξε! Μίλησες! Παίχτη νούμερο 1. Σπρώχνω! Παίχτη νούμερο 2. Καλά στο. Χαράστο. Ένας άντρας, μία γυναίκα σε μια ιστορία έρωτα. Φέτος κινηματογράφος. Γεια σου Γιώργο. Γεια σου, τι κάνεις? Είμαι μια χαρά εσύ. Από τότε που σε είδα είμαι καλύτερα από ποτέ. Θες να παντρευτούμε? Ναι, θέλω χαρά. Πώς πάει? Κλείστε το αλφαβήτη το παιδί μου. Παντρεύτηκαν και ζήσαν για πάντα καλά μέχρι που ήρθε η αποκάλυψη των ζόμπι. Χαρά, είσαι ζόμπι. Θα σε φάω, αλλά σε αγαπάω. Χαρά, σε σκότωσα, αλλά δεν θα σε ξεχάσω ποτέ. Ο έρωτας. Μου βαρέσανε κόκκινο, σταμάτησε. Μην σταματάς, πάμε. Πήγαινε στον επόμενο. Παίχτη νούμερο 3. Ναι, χαρά, να, η ταινιούλα που είχαμε δει μαζί τώρα τη θυμήθηκα. Να σου πω κάτι. Ναι, το έκανα. Δεν κατάλαβα. Δηλαδή, τι μονογαμικότητα και τα λοιπά, το πιστεύεις αυτό το πράγμα? Όχι, τι είναι αυτό το πράγμα, να σου πω κάτι. Είναι σαν να τρώω το φαγητό και το ίδιο φαγητό κάθε μέρα. Εσύ μπορείς να τρως παστίτσιο κάθε μέρα, να τρως κουβαλάκια κάθε μέρα? Όχι, δεν γίνεται, καλή μου, δεν γίνεται. Να σου πω κάτι, δεν γίνεται. Θα τρώμε διαφορετικά φαγητά και εντάξει, πρόβλημα. Να το δεχτείς αυτό, να έχουμε μια ελεύθερη σχέση, να είμαστε ευτυχισμένοι. Εντάξει, το δέχεσαι? Εντάξει, ναι. Καλή φάση. Τι περίμενες ρε, χαρά ρε. Χαρά είναι ανοιχτό μυαλό ρε. Τόσος πόνος, τόσο μάχη. Ζήσει με τη μία να λέει. Θα μου ζήσει. Γεια σας χαρά. Λοιπόν, και λεπούρια και οι τρεις, προφανώς. Ειδικά εκεί στο σπρώξε νόμιζα ότι θα αρχίσει να σπρώχνει κανένα σκαμπό πάλι κανείς. Φοβήθηκα για αυτό το κόψα λίγο. Μελανιά στο χέρι μου. Ποιος νομίζει ότι είναι ο παίκτης νούμερο 1? Κάποιος που πονάει κάπου. Πονάει πού και γιατί? Επειδή? Από μωρό. Από μωρό, ναι. Και το ρήμα είναι? Γένα. Ναι! Μπράβο, χαρά. Μπράβο. Ο παίκτης νούμερο 2, ποιος νομίζεις ότι είναι? Ναι. Κάποιος που έχει σχέση κάτι με διαφήμιση. Κινηματογράφο. Μπράβο, λέει τα τρέιλερ στο κινηματογράφο. Και ο παίκτης νούμερο 3. Τι αυτό προσπάθησε. Κάποιος κάτι έχει κάνει. Σε ποιον? Σε μένα. Ναι, αυτό το πιας. Γάτα είσαι. Άρα γυναίκα, κατευθείαν. Τι σε έκανε? Αν και δεν σου έχει τύχει ποτέ αυτό, είμαι σίγουρη. Μα πάτησε. Ναι. Και παρόλα αυτά θα τον διαλέξεις? Όχι. Εννοείται, έτσι, girl power. Λοιπόν, ποιο παίκτη διαλέγεις? Θα διαλέξω το παίκτη νούμερο 1. Μπράβο. Ένα χειροκρότημα, πάρε και το παιδί του μαζί. Μπράβο. Το παιδάκι μας. Τι περίμενες, φίλε? Παρόλα αυτά, ελεύθερη. Θα το αγαπάς το παιδί μας. Σαν ένα δικό σου. Γνωριστήκατε στα 16, ο πρώτος σου? Ναι. Μπράβο, χαίρομαι. Εσένα η πρώτη σου? Καλά, όχι τώρα, στάνταρ, ναι. Είχες πέμπει πολλές πριν, Πόσο πλήρωσε? Ήρθε η ώρα να περάσουμε σε ένα καινούριο αυτοσχεδιασμό. Το όνομα του αυτοσχεδιασμού λέγεται Κουλός Πικάς. Θα χρειαστώ και τους 4 ηθοποιούς. Στη μεγάλη οθόνη που έχουμε εδώ πέρα θα παίξει απόσπασμα από μια κλασική σειρά της ελληνικής τηλεόρασης. Τους Ψίθυρους Καρδιάς. Όμως δεν θα ακούμε τους ήχους, το διάλογο της σειράς Ψίθυρη Καρδιάς. Όλες τις ατάκες θα τις κάνουν οι 4 ηθοποιοί εδώ πέρα. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγο από εναλλακτικούς Ψίθυρους Καρδιάς μέσα από το Κουλός Πικάζ. Έλα εδώ. Ας το κάτω σου λέω, το κινητό μου. Ποιος σε πήρε? Κάτσε να μιλήσω κι εγώ λίγο. Πολύ μιλάτε εσείς οι δύο. Τι κάνεις γυναίκα? Γιατί δεν μιλάς? Μίλατε. Εσύ δεν ήσουν χτες? Πού? Ανόητη. Εγώ πήρα. Εγώ έκανα αναπάντητη. Γιατί ήθελα να σας κάνω φάστα. Φάσα, ναι. Και βρήκες να παραγγείλεις σουβλάκια? Αυτό ήταν αστείο νομίζεις? Δεν ξέρεις ότι προσέχω τη χολυστερίνη? Σε σένα μιλάω, ρε. Σε
Σε σένα για τη χολυστερίνη μου, λέει και ο γιατρός δεν είσαι. Ο γιατρός μου δεν είσαι. Μίλα ρε. Για ηρέμησε ρε. Αυτός ο γιατρός. Ήθελα να πω. Ξεχάστηκα. Έχει πτυχία. Γαμώτο. Βλάκα. Έχει πτυχία. 11 χρόνια σπούδασε. Εδώ κάτω ρε, βλέπεις τα πτυχία του. Κάτω σου δείχνω γιατί δεν κοιτάς. Ορίστε. Θα βγάλω το κινητό μου. Θα πάω πίσω από τον γιατρό. Ορίστε. Αναπάντητες παντού θα πάρω ρε. Παντού. Καραγκιόζη. Ναι, αυτό που σου λέω. Φτού σου. Λιμοκοντό ρε. Μιλάς Αυτό είναι μουστάκι που έχω εγώ ρε, όχι εσύ. Μπαμ! Να πάω στη γλάστρα λίγο. 30 χρόνια γιατρός ρε. Μου πέσαν τα μαλλιά για να γίνω. Γιατί δεν μιλάς. Ο άλλος κατουράει και εσείς κοιτάτε εμένα Ντροπή σας. Έτσι τον αφήνεις να κατουράει μες στο σπίτι. Μη μιλάτε, με κόβετε. Όπου πάει ο Φίκος. Όπου πάει ο Φίκος. Για να παρακολουθήσετε από κοντά την εκπομπή, μπείτε στο www.megatv.com/κάψε το σενάριο ή τηλεφωνήστε στο 6976 400 718. Γεια σας και πάλι από τη γωνία του WhatsApp. Ο διαγωνισμός Stand Up by WhatsApp συνεχίζεται. Την περασμένη εβδομάδα σας ζητήσαμε να μπείτε στο www.megatv.com κάθετος κάψε το σενάριο και να συμπληρώσετε την ατάκα. Ξέρεις ότι είσαι πολύ μεγάλος για να μένεις στο σπίτι με τους γονείς σου όταν... Ας δούμε λοιπόν τις δημοφιλέστερες ατάκες όπως προέκυψαν από την online ψηφοφορία. Ξέρεις ότι είσαι πολύ μεγάλος για να μένεις στο σπίτι με τους γονείς σου όταν δίνεις εσύ χαρτζηλίκι στον πατέρα σου. Ξέρεις ότι είσαι πολύ μεγάλος για να μένεις στο σπίτι με τους γονείς σου όταν σου ζητάνε να πληρώσεις μερίδιο για το χαράτσι. Ξέρεις ότι είσαι πολύ μεγάλος για να μένεις στο σπίτι με τους γονείς σου όταν πριν βγεις βόλτα σκέφτεσαι από μόνος σου να πάρεις ζακέτα. Ξέρεις ότι είσαι πολύ μεγάλος για να μένεις στο σπίτι με τους γονείς σου όταν συναγωνίζεσαι τον πατέρα σου στο ζάχαρο. Ξέρεις ότι είσαι πολύ μεγάλος για να μένεις στο σπίτι με τους γονείς σου όταν ο ταχυδρόμος μαζί με τη σύνταξη των γονιών σου φέρνει και τη δική σου. Εμείς λοιπόν πήραμε αυτές τις 5 ατάκες, τις βάλαμε κάτω και τις μελετούσαμε. Ποια είναι καλύτερη, ποια είναι καλύτερη, δεν ξέρω ποια είναι καλύτερη. Και τελικά αποφασίσαμε. Η καλύτερη ατάκα είναι: ξέρεις ότι είσαι πολύ μεγάλος για να μένεις στο σπίτι με τους γονείς σου όταν ο ταχυδρόμος φέρνει μαζί με τη σύνταξη των γονιών σου και τη δική σου. Μπράβο! Νικητής είναι ο Νίκος Αδαμίδης που κερδίζει δωρεάν επικοινωνία προς όλο τον κόσμο του WhatsApp για έναν ολόκληρο χρόνο. Να σας θυμίσουμε ότι οι 10 νικητήριες ατάκες του διαγωνισμού Stand Up by WhatsApp θα δοθούν και πάλι σε ψηφοφορία έτσι ώστε να προκύψει η ατάκα της χρονιάς στο τελευταίο επεισόδιο της σεζόν. Ο μεγάλος νικητής του διαγωνισμού θα κερδίσει ένα Samsung Galaxy S4, το κορυφαίο 4G smartphone, για να απολαμβάνεις απίστευτα γρήγορο mobile internet από το WhatsApp σου. Ο διαγωνισμός όμως συνεχίζεται, γι' αυτό συνεχίζετε κι εσείς να μπαίνετε στο www.megatv.com κάθετος κάψε το σενάριο για να συμπληρώσετε την ατάκα αυτής της εβδομάδας που είναι: ξέρεις ότι ήρθε η ώρα να χωρίσεις όταν... Περιμένουμε τις ατάκες σας. Καλή συνέχεια! Γράφουμε, πάμε. Μαντου. Κόψε, μαν. Λοιπόν, γεια σας και καλώς ήρθατε σε μια ακόμα εκπομπή Man to Man, το οποίο προβάλλεται από το υπερσύγχρονο στούντιό μας, το οποίο είναι γνωστό και ως υπόγειο των γονιών μου. Είμαι εδώ με τους μάνους μου. Μαν που είσαι? Εδώ ρε μαν. Εσύ ρε μαν που είσαι? Δεν έχω ιδέα μαν. Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, ξεκινάμε αμέσως με το καινούριο μας θέμα. Εδώ λέει ότι κάθε Έλληνας χρωστάει 22.000 ευρώ. Wow. Όπα, αυτά είναι πολλά ή λίγα? Μαν, σε φάση, αν αυτά τα 22.000 ευρώ τα μετέτρεπα σε δραχμές, είναι φάση μια βαλίτσα. Wow. Όπα, τι βαλίτσα? Μικρή, μεγάλη, φάση που πάω. Μαν, σε φάση δεν πας στην άκρη του κόσμου, φάση Αίγυπτο, αλλά ούτε και στο χωριό των γονιών σου. Πας φάση διακοπούλες σε Κυκλάδα. Wow. Όπα, ποια Κυκλάδα? Μαν, μία είναι Κυκλάδα, άνω και κάτω κουφονίσια. Wow. Όπα, ελεύθερο ή οργανωμένο? Όπα, ζυγώσει το Ξώτης. Το Ξώτης. Wow.
τύπαση σε ψηλό ποτήρι με 3 ομπρελάκια, 10 κερασάκια και 2 καλαμάκια. Wow! Αυτό σημαίνει ότι τα λεφτά που χρωστάμε είναι πολλά. Wow! Πολλά. Τόση ώρα λέω wow γιατί νομίζω ότι είναι λίγα. Όχι, μαν, τα λεφτά είναι πάρα πολλά και δεν τα έχουμε. Αυτό είναι το νόημα. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς κάνουμε έναν έρανο για να μας βοηθήσετε να βοηθήσουμε την Ελλάδα. Η οποία στην ουσία είστε εσείς. Οπότε βοηθήστε μας να βοηθήσουμε εσάς. Γράψτε πολύ καλό. Ναι, θα μείνει αυτό, θα μείνει στο βιβλίο, ρε. Αυτό θα μείνει. Okay. Το γράψα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα. Γεια! Πάμε. Τελεμάν και μάνκετινγκ. Φτάνει μάνκος. Λοιπόν, ξεκινάμε με το πρώτο αντικείμενο του εράνου. Το εράνο, το οποίο είναι αυτό εδώ το μήλο. Ωραία, το οποίο από κάτω ξεβιδώνει και είναι καβάτζα. Λοιπόν, επόμενο αντικείμενο αυτός εδώ ο κόνος, ο οποίος είναι καβάτζα αλλά και παίρνεις ανάποδες. Τρίτο αντικείμενο. Ναι. Προσέξτε, είναι αυτή εδώ η ντουντούκα, η οποία είναι τέλεια για ξεκάρφωμα. Γιατί όπως ξέρετε, το καλύτερο ξεκάρφωμα είναι το κάρφωμα. Δείξε. Την πίνω. Γιατί ποιος θα υποπτευτεί κάποιον που φωνάζει την πίνω, ότι όντως την πίνει. Εντάξει, κολλά λίγο με αυτό, γιατί μου έχει σπάσει λίγο τώρα τα... Sorry, man. Εντάξει, man, ωραία, sorry, και εγώ τα πήρα λίγο. Φιλί. Φίλε, έλα, finger hug. Όπα, πιο πολύ είναι γκέι. Λοιπόν. Αυτό εδώ, μια καταπληκτική απόχη. Όπα ρε, man, όπα, δεν είναι απόχη, αυτό είναι μυγοσκοτόστρα. Όπα ρε, man, δεν είμαι μυγοσκοτόστρα. Ξισταριά είναι. Τι πάρε, man, τώρα που το ξαναβλέπω νομίζω είναι αγαθός. Όπα, man. Όπα ρε, man. Παγοπέδιλο είναι. Μάνς, ξεκολλάτε. Αυτό εδώ είναι για να το ξεσποριάζεις. Πάμε, επόμενο. Αυτή εδώ η ομπρέλα με την οποία έβγαλε όλο το δημοτικό. Ναι, επίσης, έχουμε αυτόν εδώ τον εκτυπωτή, ο οποίος δεν δουλεύει μεν, αλλά σε φάση μπορείτε να τον ακουμπήσετε πάνω στα χαρτιά σας και να μην τα παίρνει ο αέρας. Fast paperweight. Επόμενο αντικείμενο, αυτή εδώ η καταπληκτική βαλίτσα σε πολύ προνομιακή τιμή. Γιατί ξεχάσαμε το συνδυασμό. Και πάει μαζί με αυτή την ελαφρώς χρησιμοποιημένη οντόβουρτσα. Επίσης, έχουμε εδώ μια ειδική προσφορά, ένα αντεγραμμένο CD της πίτσας Παπαδοπούλου. Πίτσα. Και το καλύτερο για το τέλος, εντάξει. Είναι αυτά εδώ τα ειδικά πουρα που τα βρήκα στο υπόγειο του πατέρα μου του στρατηγού. Ρεμάνς, τώρα που το σκέφτομαι όμως να τα κρατήσουμε για μας. Ναι, ναι, είναι πολύ special αυτά τα πουρα. Να τα κρατήσουμε, να τα ανάψουμε σε μια ειδική περίπτωση. Περίπτωση με πουρα. Μάνς, δεν το έχω, τι. Πουρίπτωση. Πουρί. Θέλω να τα σκιάσουμε στη Eurovision που είναι τώρα να πάμε σύνταγμα κάπου κεντρικά. Σύνταγμα, με πολύ κόσμο. Με πολύ κόσμο να τα σκιάσουμε. Μάνια. Αυτό δεν έχω καταλάβει τι είναι. Μαν, αυτό είναι αναπτήρας. Σωστός ρε Μάνς. Λοιπόν, όχι. Μάνς και μανίτσες, μπείτε στο e-shop μας, αγοράστε τα αντικείμενα, βοηθήστε μας να βοηθήσουμε την Ελλάδα και φυσικά μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe πατώντας εδώ. Όχι. Sorry, εδώ. όχι, sorry. Εδώ, γιατί την άλλη φορά δεν το πέτυχα. Κατοθείτε. Τι είναι ρε μαμ? Καλή φάση, έχουμε πολύ καιρό να φάμε προφιτερόλ. Και έχουμε πολύ καιρό να δούμε και τον Κώστα. Πάμε να συνεχίσουμε. Θα χρειαστώ το Ζήση και το Γιώργο στη σκηνή. Ένα χειροκρότημα από εσάς. Και άλλο ένα μικρόφωνο. Και θέλω και δύο εθελοντές, φίλε μου, πώς σε λένε? Δημήτρη, σαν χειροκρότημα. Δημήτρη, πήγαινε κάτσε δίπλα στο Γιώργο. Και θέλω και εσένα, πώς σε λένε? Ένα χειροκρότημα για τον Γιάννη, έλα κάτω. Κάτσε εδώ δίπλα στη Ζήση. Έχουμε σηκώσει εδώ τον Δημήτρη και τον Γιάννη για να κάνουν ένα αυτοσχεδιασμό, το Ζήση και το Γιώργο. Το παιχνίδι λέγεται τελευταία λέξη. Οι δύο ηθοποιοί θα κάνουν ένα αυτοσχεδιασμό, αλλά την τελευταία λέξη σε κάθε πρόταση θα τη δίνουν οι δύο εθελοντές μας. Να σας πω τώρα ποια είναι η σκηνή σας. Γιώργο, γυρνάς, ρε. Λοιπόν, Γιώργο, γυρνάς στο αυτοκίνητό σου και βλέπεις τον αστυνομικό Ζήση να σου παίρνει τις πινακίδες. Πάμε λοιπόν να δούμε τελευταία λέξη.
Τι κάνετε εκεί? Μου βγάζετε τις πινακίδες. Σας παρακαλώ, μου βγάλετε τις πινακίδες. Ξέρετε, χρειάζομαι το αυτοκίνητο γιατί είμαι... Νοσοκόμος. Νοσοκόμος. Ναι, νοσοκόμος όμως κανονικά έχει αυτοκόλλητο στο παρμπρίζ, έχει σημείωμα ειδικό πάνω στην πινακίδα και έχει και ένα μπλε πραγματάκι πάνω στο... Καπό. Ναι, αυτά δεν τα έχω γιατί είναι ολοκαίνουργιο το αμάξι. Αλλά έχω μαζί μου ένα βαλιτσάκι που έχει μέσα ενέσεις, κλείσματα και... Υπόθετα. Κύριε μου, δεν με ενδιαφέρει αν έχετε υπόθετα. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι το αμάξι σας ήταν παρκαρισμένο πάνω στο... Στην μπάρα αναπήρων. Πάνω στο στην μπάρα αναπήρων. Ναι, γιατί εκτός από νοσοκόμος είμαι ανάπηρος, αλλά στην ψυχή μου. Είμαι στην ψυχή μου ανάπηρος, αλήθεια. Και σας λέω ότι έχω χάσει τους πάντες. Έχω χάσει μάνα, έχω χάσει πατέρα, έχω χάσει αδέρφια, έχω χάσει ακόμα και την... Σκυλίτσα μου. Σας νιώθω, γιατί κι εγώ είμαι λάτρης των ζώων. Εκτός από σκύλους, εκτός από χάμστερ, είχα και ένα τεράστιο, πολύ γλυκό πράσινο... Καπουτσίνο. Μαϊμού καπουτσίνο. Σας το ήπιαν. Καπουτσίνο. Σας το ήπιαν. Καπουτσίνο είμαι. Το παπαγάλο καπουτσίνο εννοείται. Δεν ξέρω αν είμαι παπαγάλος, δεν κατάλαβα ποτέ. Δεν πειράζει. Να σας πω κάτι. Να τα βρούμε, να σας κάνω ένα δωράκι. Θέλετε λεφτά, θέλετε ένα φιλί, θέλετε μια αγκαλιά, θέλετε μήπως να σας δώσω ένα... Αμάξι. Ναι. Είναι πολύ καλή ιδέα αυτή. Θέλω όμως, δεν θέλω να είναι ούτε σπορ, ούτε γρήγορο, ούτε μεγάλο, ούτε μικρό. Θέλω να είναι... Σκαραβαίο. Πόσα κυβικά? 1400, 1500, 1600, πόσα, μήπως... Ένα δίλιτρο. Ένα διλιτράκι. Ένα δίλιτρο. Εντάξει, άνθρωπε μου, δεν είμαι και πολύ σίγουρος αν το δίλιτρο είναι μεγαλύτερο από αυτά που είπες ή μικρότερο, γιατί είμαι πολύ άσχετος από αμάξια. Αλλά έχω να σου πω ότι από την ώρα που σε είδα μου φάνηκες πολύ... Σεξι. Αυτό ήταν το κάψιμο σενάριο. Ευχαριστούμε τους μαθητές μου σπίτι που ήσασταν μαζί μας εδώ στο στούντιο. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Μέχρι τότε, αυτοσχεδιάστε! Να σαπίσω σε ένα κελί με ένα ωραίο στρώμα και ένα πιάτο φαγητό κάθε μέρα. Τι άλλο λέω? Σας δίνω το λόγο μου. Θες να ορκιστείς κάπου? Περίμενε. 3 δακτυλικά αποτυπώματα. 3 αυτόπτες μάρτυρες. 4 αυτόπτες μάρτυρες. Τι κάνετε κύριε συνεργάτη? Μπλοκάρι. Έχει αιμορροίδες. Στοπ, ναι. Γεια σας. Τι?